Είναι γνωστό ότι το χρέος του Δήμου σε μεγαλύτερο ποσοστό οφείλεται από την τιμολόγηση του νερού. Δηλαδή ο Δήμος μπαίνει σχεδόν κάθε χρόνο μέσα και έτσι το χρέος του Δήμου μεγαλώνει. Αυτό οφείλεται σε δύο παραμέτρους. Στη μη σωστή τιμολόγηση του νερού και στις απώλειες. Στα τιμολόγια που έφτιαξα και έφερα να ψηφιστεί δεν είναι παρθενογέννηση. Απέβαλα νομίζω τα κακώς κείμενα που υπήρχαν στα προηγούμενα τιμολόγια. Έγινε ένας εξορθολογισμός. Ίσως ήταν το bad time, που λέμε, κακή στιγμή, γιατί ο κόσμος έχει δυσκολίες. Μεγάλο ρόλο παίζει η τιμή της πρώτης κλίμακας. Με αυτή την τιμή νομίζω ο κύριος Μούρτζης το 2003 το είχε 1,41 και το παραλάβαμε το 2010 1,41. Θέλω να πιστεύω ότι ήταν για κοινωνικούς λόγους και όχι για ψηφοθυρικούς. Νομίζω όμως ήταν και το μεγάλο λάθος αυτό. Έγινε ένας εξορθολογισμός του τιμολογίου. Ο κύριος Γκότης είπε ότι υπάρχουν ασάφειες. Θέλω να μάθω ποιες είναι αυτές οι ασάφειες και θέλω να πληροφορήσω, έμαθα ότι έγινε και προσφυγή από τον κύριο Κότση, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, και την πήγε ο κύριος Μούρτζης. Εάν γίνει δεχτεί η προσφυγή, ξέρουν οι κάτοικοι της Πέρδικας και του Μεσαγρού ότι θα ακριβίνει το νερό στους καταναλωτές το 70%. Το τιμολόγιο, αν δεν περάσει, στην Πέρδικα η τιμή της πρώτης κλίμακας που είναι το 60-70% των καταναλωτών είναι 2,10 και αν απορριστεί θα είναι 2,21. Κύριε Μούρτζη, το ξέρατε εσείς που είστε και από την Πέρδικα, ότι ακριβένετε το νερό με την προσφυγή που καταθέσατε? Στην Αίγινα θα πάει 1,75 πρώτη κλίμακα, ενώ εγώ το είχα 1,80. Το ίδιο και στην Κυψέλη. 1,33 θα πάει στο βαθύ, ενώ το έχω 1,5. Μην βιάζεστε, δεν το ξέρετε ότι επιβάλλεται ΦΠΑ στο νερό πλέον? 1,96 είναι 13%, κύριε Μούρτζη, κάνει 2,21. Έχω κομπιούτερ άμα θέλετε. Και πάμε στις απώλειες. Οι απώλειες εδώ, οι γνώμες διείστανται. Είχα πει στο Δημοτικό Συμβούλιο 50-50. Τι εννοούμε 50-50? Να ξεχωρίσουμε τις απώλειες λόγω παλαιότητας και υδρομέτρων. Παλαιότητας και υδρομέτρων, δηλαδή παλαιότητας δικτύου και παλαιότητας υδρομέτρων. Ο κύριος Κουκούλης είχε πει 90-10. Ίσως η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. 90-10 αποκλείεται να είναι, γιατί η προηγούμενη Δημοτική Αρχή άλλαξε κάποια ρολόγια, που σημαίνει ότι το 11 έπρεπε να πέσει η απώλεια. Δυστυχώς από 1,054 κυβικά απώλειας που χάθηκαν το 10 πήγαν με 1%. Αυτό σημαίνει ότι δεν ισχύει το 90-10. Ίσως να μην ισχύει το 50-50. Μπορεί να είναι 60-40, μπορεί να είναι 70-30. Και να κάνουμε μια διευκρίνηση για να ξέρει ο κόσμος ότι όταν λέμε απώλεια λόγω παλαιότητας εννοούμε το δίκτυο της διανομής και τα παλαιά υδρόμετρα. Το άλλο ποσοστό που χάνεται είναι κυβικά που καταναλώνονται και δεν μετριούνται στο ρολόι. Π.χ. bypass. Υπάρχουν όμως και άλλη απώλεια που είναι στις εισρωές. Είναι στην κακή μέτρηση των ρολογιών των καταθλιπτικών αγωγών. Οι αγωγοί δηλαδή που πάνε στις εξαμηνές. Ελπίζω να γίνει κατανοητός και να προχωρήσουμε για την κατάσταση που υπάρχει στο νερό σήμερα. Η προηγούμενη Δημοτική Αρχή είναι γνωστό ότι μας άφησε ένα χρέος στους μεταφορείς 1 εκατομμύριο περίπου ευρώ. Αυτό δεν παίζει και τόσο μεγάλο ρόλο. Ο Δήμος έχει μια συνέχεια.
Όμως ήταν μεγάλο το ποσό και μεγάλες οι προσπάθειες αυτή της Δημοτικής Αρχής να είναι σωστή στις πληρωμές της. Η αλήθεια είναι ότι πήρε και πολύ καλή επιχορήγηση και κάλυψαμε κάπως. Όταν ανέλαβα αντιδήμαρχος, τη Δευτέρα, τη Μεγάλη Δευτέρα, την Τρίτη έρχεται φαξ από τον κύριο Λεβεντάκη και από τον κύριο Λιακίδη και μου λένε τη Μεγάλη Παρασκευή σκόβουμε το νερό. Ρώτησα ποια είναι τα ληξιπρόθεσμα. 0 του κύριου Λεβεντάκη, 63.976 του κύριου Ηλιακίδη. Και έχω ρωτήσει στο Συμβούλιο, στο Δημοτικό, μα πώς με 1 εκατομμύριο φέρανε νερό, με 800.000 φέρανε νερό και με 60.000 δεν φέρνουν νερό. Η επόμενη εβδομάδα μετά το Πάσχα, τυχαίως και ξέρω πώς, το βαθύ είχε πρόβλημα. Και οι 3 γεωτρήσεις την ίδια μέρα, την ίδια ακριβώς μέρα, δεν λειτουργούσαν. Ευτυχώς η μία ήταν ο Σωλήνας, τη διορθώσαμε, να μην κουράζει και τον κόσμο. Αφού φτιάξαμε τις γεωτρήσεις μετά από πολύ καιρό, τυχαίως ο υπάλληλος του υδρομεταφορέου άκουσε, λέει, ότι χτύπησε η υψηλή, που σημαίνει ότι η δεξαμενή της Κυψέλης είναι γεμάτη και έκλεισε την κάνουλα και έμεινε το βαθύ χωρίς νερό. Θέλω να πιστεύω και τυχαίως η μία γεώτρηση που λειτουργούσε πήγαινα το πρωί 6 ώρα και την έβλεπα σταματημένη. Βρήκα και έναν που δούλευε παλιά στο Δήμο ως συμβασιούχος και μου είπε, θα μου δίνεις 2 εκατοστάρικα να προσέχω, λέει, τη γεώτρηση, γιατί σε αυτή τη γεώτρηση δεν υπήρχε όχι λουκέτο με τίποτα. Τέλος πάντων, να μην βγάλουμε τα άπλυτα στη φόρα. Τι έχω, θα τα πω το Σεπτέμβριο όλα για την οργάνωση της ίδρυσης. Θέλω να σας πω ότι υπάρχουν κάποιες διαφορές. Οι διαφορές είναι με τους υδρομεταφορείς. Δεν συμφωνούν τα ρολόγια της ΕΙΔΑΠ με τα ρολόγια των καταθλιπτικών εργών. Αυτές τις διαφορές τις βρήκα και πέρσι. Όχι τόσο μεγάλες όσο αυτές. Όταν ρώτησα τον υδρομεταφορέα, τον κύριο Λεβεντάκη, λέω, πού οφείλονται αυτές οι διαφορές? Ωφελείται, λέει ο Δήμος. Είχαν χαλάσει τα ρολόγια της ΕΙΔΑΠ. Οπότε δεν πληρώνετε την ΕΙΔΑΠ, πληρώνετε μόνο μεταφορά. Υπάρχουν, λέει, τα πρωτόκολλα. Εγώ ακόμα τα περιμένω. Ρώτησε, λέει, και τους προηγούμενους. Και ρώτησα τους προηγούμενους, τον κύριο Πτερούδη και τον κύριο Κουκούλη. Μου είπαν, ναι, είχαν χαλάσει τα ρολόγια της ΕΙΔΑΠ. Ακόμα περιμένω, δεν έχω βρει στο Δήμο τίποτα, ούτε από την ΕΙΔΑΠ, ας μου τα φέρουν. Φέτος βρήκα και κάποιες διαφορές και έχουν ενημερωθεί και οι 2 υδρομεταφορείς. Έχει ενημερωθεί και σχεδόν όλοι έχουν ενημερωθεί. Νομίζω ότι θα συνεννοηθούμε, θα μας φέρουν το νερό αν αποδειχτεί, γιατί μπορεί να κάνω. Δεν νομίζω ότι κάνω λάθος, γιατί η διαφορά είναι μεγάλη. Και θέλω να πω και για την κατάσταση που έγινε μετά τις 36. Εφόσον είχαμε στρώσει το βαθύ, χτύπησε ένας ανώνυμος, κατήγγειλε ότι οι δοφός του κύριου Λεβεντάκη δεν έχουν αυτολόγιο. Την Κυριακή ο Δήμαρχος πήρε αναθεώρησε τον αυτολόγιο και ήρθαν οι δοφόρες